Καλώς ήρθατε στο Πήλιο, ένα από τα μαγευτικότερα βουνά της Ελλάδας. Έχετε αφήσει ήδη πίσω σας την όμορφη πόλη του Βόλου και ακολουθείτε μια από τις 2 διαδρομές που θα σας φέρουν στον τελικό σας προορισμό. Θα περάσετε μέσα από τα Χάνια, ακολουθώντας την ορεινή διαδρομή ή μέσα από τις Μιλιές, επιλέγοντας την νότια πλευρά του βουνού. Πλατάνια, οξιές και καστανιές διαδέχονται περιβόλια με μιλιές, αχλαδιές και ελιές. Λίγο πιο ψηλά θα βρείτε έλατα και κέδρους. Το βουνό αποκαλύπτεται σιγά σιγά μπροστά στα μάτια σας, ενώ η θάλασσα ξεπροβάλλει ξαφνικά και η θέα σας κόβει την ανάσα. Κατευθύνεστε προς το χωριό Μούρεση, έναν οικισμό στην ανατολική πλευρά του Πηλίου, σε μια πλαγιά πνιγμένη στις οξιές και τις καστανιές. Σε υψόμετρο 400 μέτρων δεσπόζει σε όλη την περιοχή. Μόλις φτάσετε στο Μούρεση, έχετε φτάσει και στο τελικό σας προορισμό. Ξενώνας Μυρέσιον, όνομα εμπνευσμένο από την αρχαία ονομασία της περιοχής. Άνοιξε τις πόρτες του τον Νοέμβριο του 2005 για να υποδεχτεί τους επισκέπτες του και να τους προσφέρει ένα ζεστό, ανθρώπινο και πολυτελές περιβάλλον. Διαβαίνοντας το κατόφλι, έρχεστε αντιμέτωποι με τον πρώτο πειρασμό. Θέλετε να αράξετε σε μια από τις ξαπλώστρες γύρω από την πισίνα και να χαλαρώσετε απολαμβάνοντας τη θέα. Απέναντι ο Κισός, λίγο πιο κάτω ο Άγιος Δημήτριος και στο βάθος, στη θάλασσα, ο Άγιος Ιωάννης. Η αυλή είναι γεμάτη λουλούδια και κάθε λεπτομέρεια είναι φροντισμένη. Ένας μικρός επίγειος παράδεισος. Το παλιό πέτρινο δίπατο σπίτι που φιλοξενεί τον Ξενώνα χτίστηκε το 1919 και η αποκατάστασή του έγινε το 2004. Εξωτερικά διατηρεί τα γνωρίσματα της πηλιορίτικης αρχιτεκτονικής. Η πέτρα, το ξύλο και η σκεπή από πλάκα πηλίου κυριαρχούν. Αρχιτεκτονικά στοιχεία όπως τα παραδοσιακά κάγκελα, τα φαναράκια πάνω από τα παράθυρα διαμορφώνουν τον ιδιαίτερο χαρακτήρα του κτίσματος και αποκαλύπτουν τη φροντίδα των ιδιοκτητών του να δημιουργήσουν κάτι ξεχωριστό. Ο Ξενώνας Μυρέσιον έχει 6 δωμάτια, γι' αυτό οι φιλοξενούμενοι απολαμβάνουν μια πραγματικά ζεστή φιλοξενία. Αυτό ήταν το μεράκι του Γιώργου και της Καλομήρας Βόντζου. Μετά από μια μακρόχρονη πορεία στον χώρο της φιλοξενίας, αποφάσισαν να κάνουν ένα όνειρο πραγματικότητα. Επέστρεψαν στο Μούρεση και δημιούργησαν ένα περιβάλλον μοναδικό, που συνδυάζει το παραδοσιακό χαρακτήρα με τις σύγχρονες ανέσεις. 6 δωμάτια, το καθένα με το δικό του χαρακτήρα και όνομα. Ελαία, Έρωτας, Ρόδων, Ήρης, Ορχιδέα, Ροδιά. Δεν ξέρετε ποιο να διαλέξετε. Και τα 6 δωμάτια προσφέρουν τις ίδιες ανέσεις, μόνο η διακόσμηση και η ατμόσφαιρα αλλάζουν.
Υπέρδιπλα σιδερένια κρεβάτια με ποπουλένια στρώματα, ξύλινες επενδύσεις, υπέροχη θέα, η συντροφιά της φωτιάς στο τζάκι είναι μόνο μερικά από τα στοιχεία που θα σας γοητεύσουν. Θα διαλέξετε τελικά αυτό που ταιριάζει περισσότερο στη διάθεσή σας. Τα διαφορετικά χρώματα και στυλ στη διακόσμηση θα σας βοηθήσουν στις επιλογές σας. Οι σύγχρονες ανέσεις σε κάθε δωμάτιο περιλαμβάνουν τηλεόραση LCD, δυνατότητα σύνδεσης ίντερνετ, θέρμανση και κλιματισμό. Αίσθηση της απέριτης πολυτέλειας και στα μπάνια. Άνετα, καλόγουστα, με μοναδικές λεπτομέρειες, το καθένα είναι εξοπλισμένα με τουσιέρες και υδρομασάζ. Στο ζεστό καθιστικό μπορείτε να χαλαρώσετε παίζοντας επί τραπέζια παιχνίδια γύρω από τη φωτιά το χειμώνα και στη τραπεζαρία θα πάρετε το πρωινό σας. Τα εδέσματα είναι εκλεκτά, σπιτικά, φτιαγμένα με προϊόντα από τα κτήματα του Γιώργου και της Καλομήρας. Το καλοκαίρι απολαύστε το πρωινό σας έξω στην αυλή, αγναντεύοντας τη μοναδική θέα και κάνοντας σχέδια για την ημέρα. Το πήλιο σας προκαλεί να το ανακαλύψετε. Οι επιλογές είναι ατελείωτες και όλες προσιτές. Ο Γιώργος και η Καλομήρα είναι πάντα έτοιμοι να σας καθοδηγήσουν και να σας διευκολύνουν. Κοντινές εκδρομές με το αυτοκίνητο ή πεζοπορίες μέσα από τα μονοπάτια του βουνού θα κυριαρχήσουν στις εξερευνήσεις σας. Τοξωτά γεφύρια, ξοκλήσια με περίτεχνα τέμπλα, χιλιόχρονοι πλάτανοι, μαρμάρινες βρύσες και λιθόστρωτα καλντερίμια θα βρεθούν στο δρόμο σας. Και όλα αυτά μέσα σε οριώδη βλάστηση και τα κρυστάλλινα νερά που κατακλείζουν το βουνό, μικροί καταράκτες και ρέματα σε κάθε σας βήμα. Πλατάνια, καστανιές, μελανιδιές, καρυδιές, κουμαριές, ελιές θα σας συντροφέψουν στις περιηγήσεις σας. Σε απόσταση αναπνοής από το ξενώνα Μοιρέσιον, οι ακρογιαλιές της Νταμούχαρης και του Παπά Νερό ανήκουν στις σίγουρες επιλογές σας με τα καταγάλανα νερά τους. Αν είναι χειμώνας, το χιονοδρομικό κέντρο Αγριόλευκες απέχει μόνο 1/4 από τον ξενώνα και αξίζει να το επισκεφτείτε. Το σούρουπο θα σας βρει στην αυλή του ξενώνα Μοιρέσιον. Έχετε περάσει μια γεμάτη μέρα και τώρα αποζητάτε μόνο τη γαλήνη. Χαλαρώνετε μπροστά στην πισίνα με το βλέμμα να χάνετε στα φωτάκια που ανάβουν στην απέναντι πλαγιά. Η απόλυτη ησυχία διακόπτεται μόνο από τα θροίσματα των φύλων. Μια τέτοια μαγική στιγμή επιλέγετε για να δώσετε σιωπηρά μια υπόσχεση. Θα ξαναγυρίσετε στο ξενώνα Μοιρέσιον.